σου, ότι σωτήρα έντεκε των ψυχών ημών. Του Κυρίου δεηθόμεν. Ελάτε εδώ κρατήσει. Ένας από εκεί, ένας από εδώ και ένας από εδώ. Κυριάκη της πλάτης, συνολών. Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός ημών, ο ευλογήσας τους 5 άρθρεν τη ερήμου και εξαρτώμετας χιλίους άντρας χορτάσας, αυτός ευλόγησον και τους άρτους τούτους, των σύντων, των ίνων και των έλλων και πριν την εκκλησία ταύτη εξαζικίαζον των απανταχούς χαμιωτών. Και πάντων λεγόντων και του κόσμου σου άπαντε και εξαρτών μεταλαμβάνουν στους δούλους αγίασον, ότι σε ευλογούν διέντες Χριστέ ο Θεός ημών, και εσύ την δόξα